Filmar. Ja, ja. Ova si pod ingreši koga sama. Kušiš? Hajde, babi, se golaš što smo pili. Ovo je testa. Činite, idem na buza po tim peći. To i kje, Kuda jo, da ni dobi fotio. Mozi poeker. Omiro. Kako daje? Dori kamera i muhabet. Burada saykamlı makine. Άρχοντα, εντάξει. Ναι, δικό μας είναι. Τέτοια δεν έλατε. Α, και όλα εντάξει, αγόρι μου. Μπράβο. Τα δωράκια θα έρθουν κι εγώ. Μετά στα κέντρα θα το πεις. Θα δω, ναι, έλα, τι θέλεις. Έλα, Dani, z informacją do szefami ciekawa, ja sobie muszę wiedzieć. Raport masz. Παρία σε παρφρασούρο πριν να σαν τους κύριε και τους Τζόνι. Παρία ήταν από τη διες μοντών. Μα ή μπορούν να σιτσάν το ρολάνο. Παρία είναι σε μοντορίζαν στον κινές. Δεν τον πάρω για. Τι πέντε κέσια. Πονάρι είναι πρωτεπίσιατόρ. Παρία μπροστιδιάκ γραμμόζι. Με τσόντερ τσιπιτάω. Μπροστι μάιτ με ζάνι. Με σούς. Λάτουα, σκούρο δε κοκόρ. Νουσούν τσέα δε τσορτσίζι. Και όχι. Τσέα με τσορτσίζι. Κόμμα πείτε, θα πείσουμε ακόμα πιο. Θα πείσουμε ακόμα πιο. Dalje je tu sad je? Je filma. Oni? Tu da ni po filmam kya? Ba. Okay. Τι κάτι είναι μέσα. Ποσού ήταν γύρω, ήταν γύρω. Γκρέξου. Γύρω με το πέτα. Γύρω είναι γκρέξου. Έλα εδώ ρε, θα στάρξω και φωτογραφία, έλα εδώ ρε Φώτη, έλα εδώ ρε Φώτη. Ξέρουμε ότι θα κάνει, έλα όμως. Νίκο, τσάπαγκλα, Βασίλη, έλα. Έλα εδώ Μασίμ, έλα εδώ. Έλα, Φώτη, έλα. Θα πας και από εκεί, θα κάτσεις εδώ. Ηλία, φαινόσαστε, εντάξει. Εντάξει. Αρχίζω το πίνε δίπλα στο πάω. Εδώ, έτσι μπράβο, εδώ. Ωραίο, αυτό είναι. Ναι, τώρα, ναι. Κάνε και μία από εδώ. Μπράβο, εννοείται, έτσι, ναι. Ωραία.
Να είστε καλά, παιδιά. Εντάξει, και εσείς. Παρακαλώ η αρχή τώρα, Μάκη, να αλλάξετε τα... Έλα κοντά μου. Να αλλάξετε τα λαμβανάκια, Μάκη. Πάμε εδώ, απέναντι, εδώ τραβάμε. Μισό. Κάμεραμαν, εδώ. Μείνετε παρακαλώ. Πούμε ρε, μη στεναχωριέσαι. Έτσι, Περιμέναμε σαν να με κανονίσει. έτσι, μπράβο. Πολύ ωραία. Σούπερ, πολύ ωραία. Λίγο ακόμα. Θα στράβηξει ο κύριος εδώ με την κάμερα. Εκεί έτσι. Έτοιμοι. Βασίλη, είσαι πρώτα εγώ ή... Ναι, άντε, έλα, πες. Το δώρο, πού είναι τα δώρα, ρε Μάκη? Έρχονται. Άστο αυτό. Έρχονται. Να έχουμε στα μάξι τα χέρια αυτά. Συγγνώμη Βασίλη, πριν δώσεις τα δωράκια που έχουμε εμείς, να σας τα δώσουμε και εμείς τώρα. Ναι, οπότε Μάκη αφού σου είπα, πέρα. Τι λέγατε? Εγώ δεν θέλω να μιλήσω πολύ, μόνο θα διαβάζω τι έχω γράψει εδώ. Μόνο αυτό είναι για σας. Η αγάπη ούτε χαρίζεται, ούτε πουλιέται. Συγγνώμη, ούτε αγοράζεται, ούτε πουλιέται. Μόνο χαρίζεται. Μπράβο ρε Βασίλη. Γυρίστε παρακαλώ εδώ. Εδώ, μείνετε λίγο εδώ παρακαλώ. Εκεί, πολύ ωραία. Προσείτε δεν γύρω Βασίλη. Στη ζωή. Εκεί δεν μπορεί να κούλα καθίστε εκεί πράγμα. Πολύ ωραία. Εκεί μείνετε άλλη μία ακόμα παρακαλώ. Τώρα έτσι. Μπράβο. Αντρέα, αυτό είναι δικό σας Για το σύλλογο. Αντρέα εδώ έλα στο κέντρο. Γυρίστε από εδώ παρακαλώ. Γύρισε εδώ να μας Βγάλω φωτό. Εδώ. Μείνετε όπως είστε. Λίγο παρακαλώ. Έλα. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, ωραία. Ναι. Ωραία, μπράβο, ναι, καλά κάνατε. Αντρικό. Πήγε να αλλάξει. Λοιπόν, να δώσουμε τα δικά μας τώρα. Θα επαναφέρει και ο Μάκης όλα. Να ξεκινήσουμε. Θα τα δώσουμε, ένα λεπτό. Έλα, έρχεται τώρα, θα μάξει, να πάει να τον βοηθήσει ένα. Πρώτη φύγω με Βασίλισσα. Θα να φέρει τα υπόλοιπα δώρα. Πού είδαμε κύριο. Ποιο Λευτέρη? Φωνάζει ο Μάκης. Διάρεμα. Πήγε στην πλαγινέ, δεν μπορείς να... Πού δεν πεις πλαγινέ. Τώρα το πηδό με απολιό. Δεν υπάρχει. Πώς τέσσερις είναι εδώ. Πάει το λαβαράκι το πήρε. Δεν έχει άλλο. Αφού σε αυτό είναι τελευταίο, δεν έχει άλλο. Δεν έχει άλλο. Αφού είπες τα σπίτια που τα φέρει. Κάνει εμείς τι βλέπουμε στην κάρα, μάλλον. Εμείς κάτω λέμε. Πληρώνει αυτό, πληρώνει. Δώστε τα σακουλάκια ρε παιδιά. Τα σακουλάκια δεν είναι για μας. Πόσα είχε, δεν ξέρω. Εμείς βλέπουμε το ένα, δεν έχει πάρει. Δώσε το ένα.
Στο 6, πάρε στην κούτα, Λομανί. Μάκη πήγαινε από εκεί. Το πήρε μόνος. Το πήρε μόνος του. Παιδιά, κάνετε σαν τρελίλες και δεν έχετε ξαναδεί. Δεν θα θέλετε να βγάλω μια φωτογραφία στο βιόν. Σαν τρελίλες. Εκ μέρους των επιλέκτων φίλων θα ήθελα να ευχαριστήσω την ομάδα Φλαμπουρτάρη για την παρουσία της εδώ. Αυτή η επίσκεψη έχει την ανταπόδοση της φιλοξενίας που μας κάνανε πέρυσι στον Αυλώνα. Χρόνια πολλά για τις Άγιες ημέρες που ήτανε, να γίνει ένα καλό και αθλητικό παιχνίδι και να ξέρετε πάντα ο αθλητισμός ενώνει τους λαούς. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα πω αλβανικά. Να τα πεις Πες τα. Πες τα όπως νιώθεις. Αυτή που είχαμε γράψει, εντάξει, αυτή που είχαμε γράψει είναι το πιο κυριότερο πράγμα για δύο λαούς. Κάμα μια φορά θέλω να πω, η αγάπη ούτε πουλιέται, ούτε αγοράζεται, μόνο χαρίζεται. Εμείς έχουμε έρθει εδώ να χαρίσουμε σε εσάς αγάπη. Και αυτό που λέει και ο Ανδρέας, ο αθλητισμός είναι για τους ανθρώπους και εμάς. Πολύ ευχαριστώ για την φιλοξενία. Να είστε καλά. Θα παραλάβετε την πλακέτα για τη Φλαμπουρτάρη. Πλακέτα για θύμιση του αγώνα μας, εντάξει. Εδώ παρακαλώ, εμένα θα κοιτάτε εδώ για φωτογραφίες. Εδώ. Πολύ ωραία. Τέλεια. Ωραία. Okay. Thank you very much. Good luck. Ραποτάω. Στον κύριο Δομητζόπουλο Χρήστο, για την προσφορά του επιλέκτης να την δώσει ο Χρήστος ο Αρδίζο. Εδώ Αρδίζογλου μπροστά μου, στην κάμερα, εδώ. Εκεί, πάμε εδώ. Εδώ, στο φωτογράφο. Πρώτα στο φωτογράφο, μετά θα μιλήσεις. Εδώ. Πολύ ωραία. Πάρε το μικρόφωνο τώρα και πες ό,τι θες. Καλωσορίσατε Λίγο πρώτα απ' ησυχία, όλα, παρακαλώ, παιδιά. λίγο ησυχία. Τιμή μας που ήρθατε από εκεί κάτω να σας φιλοξενήσουμε όπως μας φιλοξενήσετε. Και εμείς τιμή μας που είσαι μέλος των επιλέκτων φίλων και για την προσφορά σου στην ομάδα μας, Χρήστο. Καλή επιτυχία, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, να χαίρεσαι την οικογένειά σου. Για την προσφορά του για αυτής της επιλέξης στο ελληνικό ποδόσφαιρο, ο Νίκος ο Βαβακούλας. Βαβακούλα, έλα. Εδώ, Βαβακούλα, εδώ μπροστά. Εδώ σε εμάς τις κάμερες, εδώ. Εκεί, πολύ ωραία. Δύο λόγια. Στο μικρόφωνο. Στο μικρόφωνο, δύο λόγια. Και εσύ να μιλήσεις. Ευχαριστούμε πολύ για την προσφορά αυτή. Δεν ξέρω τι να πω, τα έχω χάσει. Καλώς ήρθατε παιδιά, να έχουμε ένα καλό αγώνα. Υγεία σε όλους. Πολύ ωραία. Πάμε στην επόμενη. Κύριο Παπακοστόπουλο Μποχαράλαμπο για την προσφορά του πάνω στους επιλέκτους, το μέλος της Ενώσεως Τσιμίχος Πάρης. Κύριε Πάρη, εδώ ελάτε, στο κέντρο, εδώ στις κάμερες. Εδώ παρακαλώ, εδώ μπροστά μας. Εδώ έτσι. Πολύ ωραία, εκεί, παρακαλώ, εκεί. Μείνετε όπως είσαστε. Δύο λόγια για την απονομή σου. Δύο λόγια πες. Καταρχήν καλησπέρα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους επιλέκτους φίλους και στον πρόεδρο τον Αντρέα τον Γραμματικό και τα υπόλοιπα παιδιά που μου δώσαν την ευκαιρία και μου δίνουν την ευκαιρία να ζήσω τόσες ωραίες στιγμές. Ο αθλητισμός, παιδιά, πάντα ενώνει και πάντα φέρνει κοντά τους ανθρώπους. Χριστός Ανέστη. Οι επίλεκτοι φίλοι όπως τιμάνε
και ποδοσφαιριστές τιμάνε και τους αφανείς ήρωες, τον κύριο Ηλία Φυλακούρη. Έλα Φυλακούρη, Ηλία, έλα εδώ. Εδώ Ηλία μπροστά μου, Ηλία. Να την ο παλιός τερματοφύλακας, τον Βίζαντα και τον Κωστήρα Γεώργιος Γαλανό. Έλα εδώ Ηλία εδώ μπροστά μου, εδώ, εκεί καλά είσαι, μπράβο. Πάμε εδώ έτσι, μπράβο. Γυρίστε και από εδώ έτσι, φωτογραφία. Έτσι εκεί, πολύ ωραία. Δύο λόγια, Ηλία, στον μικρόφωνο. Δύο λόγια. Δυνατά. Θέλω να ευχαριστήσω την ομάδα των επιλέκτων. Είναι τιμή μου που είμαι μέλος αυτής της ομάδας. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Υγεία να έχουμε. Και καλό μας. Ευχαριστώ πολύ. Κύριο Δεμήρη Νίκο, μέλος των επιλέκτων. Ευχαριστούμε για την προσφορά τους επιλέκτους. Θα την απονείμει ο κύριος Νίκος Πιπής, μέλος του Βίζαντα και ό,τι άλλο θες πες Νίκο. Κύριε Νίκο, εδώ έλατε. Βίζαντα Μεγάρο. Συγχαρητήρια σε όλους, παιδιά. Πάντα ο αθλητισμός μας ενώνει και αφήστε τους άλλους να κάνουν τα χειρότερα. Πάντα αθλητισμός. Πάντα να έχουμε ειρήνη και αγάπη. Πολύ ωραία, μείνετε λίγο παρακαλώ εκεί έτσι, πολύ ωραία. Σούπερ. Στον κύριο Μαντανανάκη Μάρκο, άλλο μέλος του συλλόγου μας. Έλα Μάρκο, σε παρακαλώ πολύ να παραλάβει την πλακέτα, να τη δώσει ο κύριος Γιαννουλάτος Βασίλης. Γιαννουλάτε, εδώ έλα, στο κέντρο, εδώ μπροστά, έτσι μπράβο, εκεί. Όταν θέλουν να πάρουν το παιχνίδι, σε να φωνάζουν, εδώ. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Και στον κύριο Χατζάκη Δημήτρη, ελάτε κύριε Χατζάκη να παραλάβετε τη στάκετα. Τσιφλέρης Κώστας. Μας κάνετε τιμή και είναι σήμερα μαζί μας για να σας δώσουμε τη φιλοξενία που είχαμε στην Αλβανία. Ευχαριστούμε πολύ παιδιά. Έλα Δημητράκη να παραλάβεις και εσύ την πλακέτα σου. Πώς θα δώσεις στο Δημητράκη. Έλα Δημήτρη, στο κέντρο, εδώ. Μείνετε εδώ, παρακαλώ, μείνετε εδώ, έτσι, εδώ, μείνετε. Δύο λόγια στην κάμερα. Ο βραβευόμενος, εδώ. Έλα, δύο λόγια. Ευχαριστώ πολύ, Ανδρέα Μάκη. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Πιο κοντά λίγο. Τη φιλοξενία που μας κάνατε. Κάθε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε στη σέντρα. Παρακαλώ λίγο το μικρόφωνο. Συγγνώμη, ξέχασα να αναφέρω ότι μαζί μας βρίσκεται μια εξαίρετη παρουσία ο Διεθνής Τερματοφύλακας Φώτης 300. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Φώτη, εντάξει. Πάμε τώρα, πάρ' το μικρόφωνο σου. Πάμε στο κέντρο να πούμε όλοι μαζί φωτογραφία. Αντίχτυμη. Μπίλα, δεν είστε. Pomberak. Τσατσάκι, δεξιά ποιος παίζει. Εντάξει. Moć kaš na port, a? Μητσόπουλος. Μπροστά, μπάλα, μπροστά. Μπροστά. Εντάξει Νίκο, μη φωνάσει, λέγε, εντάξει.
Atërstrakosha legjenda e futbollit shqiptar, grek dhe kombëtar shqiptar. Dy fjalë për fundesjen dhe emocione të ndeshjes. Çfarë mund të thuash për ndeshjen? Nuk ka kënaqësi më të madhe kur pas shumë vitesh je afër dhe të vinë në memorje kujdeset e viteve të cilat kemi bërë bashkë, kur shikon raportarën, ishin qefi, pasin rusin, Nato Gjode dhe me shumë të tjerë, po janë vetëm në shikon edhe pësjesha ka arritur deri këtu. Ishte kënaqësi e madhe dhe kam bërë gjën më të mirë që erdhën çunat për të bërë qoftë edhe të ndeshje miqësore, por njëkohësisht edhe nga ana tjetër kishte disa lojtarë të cilët kam luajtur këtu në Greqi. Ishte një moment i lezetshëm edhe emocional, se rrim edhe kujtojmë që dikur pas kemi lozur edhe në futboll. Një ndeshim i futbollit në kostuar në futbollin e sotëm. Këshillë të brezit të këtij futbolli. Një gabim në një që rrim edhe i krasën janë të ndryshme. Vërtet, sakrificat tone, sakrificat që bënin futbolistët në ato vite ishin shumë herë, sepse ishte dhe përgjithësisht, po dhe futbolli në përgjithësisht dhe në modern. Atë jo e them një kështu të mundja për një gol që nga ngelur pen nga këta futbollistë. Portieri atë ka, është ai dhe rjeta në mbrapa. Gjithsesi janë respekti dhe mirënjohja që të jemi për një tjetër, ose dhe në rrafë para një njerëz, kemi bërë atë profesionistë forcat e çunit. Një tjetër legjendë flamurtare, që është një këshill që rrihet në fushë dhe më në fund ishte në formë të shkëlqyer. Dy fjalë për të ndeshjet të shkëlqyer që datë një emocion të vërtet edhe sportat ligjesh. Prej vitesh ne organizojmë këtë aktivitet, domethënë bëjmë takime me veteranët në vende të ndryshme. Kemi kryer traditë në zonën me profesorë në ekipeve të Atenës, Olympiakos, falë edhe miqve tanë, organizimit që bëjnë pjesëmarrje e fotostrakoshës, bashkëpunim me Vasitin. Thjesht për të kujtuar apo për të spolporuar, për të bërë një ditë më të bukur. Një këshill për brezin e ri të Kosovës të këtij aktualistë. Ndoshta unë kam përsëritur dhe kam thënë një herë tjetër. Kur nis një punë, duhet të bësh shumë
shkafit me punë. Talenti ka pjesë në ekip, puna është më e rëndësishme. Faleminderit Adron. Shme një mbreti organizimit të ndeshjeve të veteranëve. Të ngel një kampionat botror. Ne s'kam këtë gjej kushtjet mbretëresh tani që fjalë stafetës e dishin. Jo, gjë e bukur, gjë e lezetshme, s'ka gjë më të bukur, takohesh me njerëz, takohesh me figura të mëdha të futbollit grek. Le disa nga ta të ekipit kombëtar, por rëndësi ka miqësia, rëndësi marrëdhënie që kemi lidhë me njëri tjetrin. Çunat dalin, kënaqen, adrenalin, 3 ditë të bukura dhe besoj do mbyllet me një kuptohet dartë këndshme, që padyshim pjesëmarrja do të jetë fantastike për arsye kemi ftuar një këngëtare greke, edhe Josip Gjipari kuptohet si gjithmonë. Faleminderit. Ciao.